Ευρώπα, Ευρώπα. Δεν μπορώ, θα μου κολλήσει η Ολλανδία τώρα. Γεια σας λοιπόν, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο σε αυτό εδώ το κανάλι, το Eurovisionικό, το μεγάλο κάναλο, που αντιδρούμε πάντα στα Eurovisionικά τραγούδια του 2024 για τώρα. Σήμερα έχουμε να αντιδράσουμε στο τραγούδι της Αυστρίας, Kalin, We Will Rave. Ωραία. Είχε διαρρεύσει το τραγούδι, το έχω ακούσει, όταν είχε διαρρεύσει το έχω ακούσει, ωστόσο δεν θυμάμαι τίποτα. Θυμάμαι μόνο ότι είναι πολύ dance party song, οπότε ναι. Πέρσι η Αυστρία είχε ένα έπος, είχε Who the hell is Edgar, εντάξει, ήταν επικό, ήταν τέλειο, εννοείται το ακούω ακόμη και σήμερα αυτό το τραγούδι, εννοείται top 5, εννοείται ίσως και παραπάνω. Το αγαπώ, τις λατρεύω, εύχομαι να είχαν πάει καλύτερα. Νομίζω είμαστε έτοιμοι. Δώστε μου κάτι ωραίο. Ξέρω ότι μάλλον είναι ωραίο. 3, 2, 1 και πάμε. Είμαι μετά την Ολλανδία, δηλαδή είμαι λίγο σε σοκ. Μήπως πρέπει να μην κάνω αυτό το βίντεο αυτή τη στιγμή, δεν ξέρω. I'm taking that risk. Οκ, ναι, θυμάμαι ότι είχε και ημίγυμνους. That's a plus to my book. Ωραία. Τέλειο, τέλειο. Ήδη μ' αρέσει πάρα πολύ. Παιδιά, όσο προχωράνε τα τραγούδια μ' αρέσουν όλο και περισσότερα. Έπος όμως. Πόρε. Οκ, εντάξει. Λοιπόν, πρέπει να πατήσω παύση. Είναι από τις λίγες φορές που πατάω παύση στα βίντεο. Δεν μπορώ, παιδιά, δεν μπορώ να το διαχειριστώ αυτό. Δηλαδή, κάθε τραγούδι είναι όλο και καλύτερο. Πάτησα παύση τη στιγμή που έπεσε το ίντερνετ. Καλύτερο timing δεν έχω δει στη ζωή μου. Είναι τόσο πραγματικά είναι party song. Είναι τόσο κλαμπίστικο. Αυτό θα ακουστεί πάρα πολύ στα κλαμπ. Δηλαδή πραγματικά We Will Rave. Μακάρι να μπορούσα να δώσω προσοχή και σε αυτό που συμβαίνει στο βίντεο κλιπ, αλλά δεν μπορώ. Ναι, τώρα δίνω σημασία και σε αυτό. Δεν έχω σχολιάσει τίποτα από το τραγούδι. Ρε, αυτό είναι το pre-chorus, υποθέτω. Είναι επικό όλο αυτό που βλέπω αυτή τη στιγμή. Είναι πραγματικά από τους τύπους των τραγουδιών. Ραμ-τη-ραμ-τη-ραμ. Είναι πραγματικά από τους τύπους των τραγουδιών που έχουν όσα χρειάζεται για να σε κρατήσουν και για να πάνε καλά. Είναι ό,τι καλύτερο μπορεί να έχει ένα dance τραγούδι. Και έχει και έναν ήχο, κάποια σημεία που σου θυμίζουν και πιο παλιά δεκαετία λίγο, έτσι, με μια μοντέρνα essence. Οκ, η γέφυρα λίγο πιο εναλλακτική. Oh! Η δομή είναι τρελό όλο αυτό. Λοιπόν, έχει πάρα πολλά κομματιά, έχει πάρα πολλές διαφορετικές χρήσεις των beat drops, έχει πάρα πολύ συγκεκριμένες εναλλαγές. Οι εναλλαγές από τη γέφυρα και μετά δηλαδή. Θέλω ένα διάλειμμα, γιατί αρχίζω και ταράζομαι. Γιατί. Αρχικά γιατί κάθομαι και βλέπω διπλό reaction. Τι στείλατε, πραγματικά τι έχετε στείλει, τι διαμάντι, τι gem είναι αυτό, gem. Τι είναι αυτό, γιατί με κάθε τραγούδι είμαι όλο και πιο invested στη χρονιά. Δεν μπορώ να τα ακούσω ακόμα, θέλω λίγο νερό. BRB.
Όχι, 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 όχι. Με έχει πιάσει πονοκέφαλος από το σοκ, από την ταραχή, δεν ξέρω. Έχω αναστατωθεί λίγο. Αυτή είναι η καλύτερη χρονιά ever, έτσι. Έλα, τα ακουστικό γαμό. Λοιπόν, τέλος πάντων, θα το βάλουμε έτσι όπως είναι. Πάμε να το ξανακούσουμε. Με ηρεμία και γαλήνη. Δηλαδή κατάφερε ένα τραγούδι να με αποσπάσει από το να κοιτάω το σημίκι μου. Αυτό θέλει πάρα πολύ δύναμη. Είναι το απόλυτο club song, έτσι. Είναι το απόλυτο καλοκαιρινό club song. Κρίμα που το καλοκαίρι δεν θα είμαι εδώ για να τα ακούσω. Το πόσο current είναι σαν τραγούδι, το πόσο μπορεί να παιχτεί στα ραδιόφωνα. Έχετε βρει το μυστικό για να... Αυτό πουλάει πάρα πολύ, αυτό αρέσει πάρα πολύ, αυτό παίζεται πάρα πολύ και αρέσει τρελά αυτό το είδος. Αυτό είναι, αν το Κάτσινες είχε ταβάνι, αυτό θα ήτανε. Ρε, είναι τόσο... Πραγματικά είναι party dance, dance party. Θέλω λίγο να δω που είναι αυτό το τραγούδι στα στοιχήματα. Γιατί εγώ σήμερα θα φύγω με 11 μόνο. Οκ. Θέλω παραπάνω. Και η Ολλανδία 5η. Δεν ξέρω πώς να το πω, ειλικρινά. Έχει τόσα ωραία τραγούδια τώρα που τα βλέπω στα odds, αλλά τέλος πάντων δεν θα μείνουμε εκεί. Θα μείνουμε στο τραγούδι της Αυστρίας, το οποίο είναι ό,τι καλύτερο αυτή τη στιγμή θα μπορούσε να παιχτεί στα ραδιόφωνα, θα μπορούσε να... Τόσο radio friendly, τόσο ωραία μελωδία, τόσο όμορφα χτισμένο, τόσο... τι γίνεται σήμερα. Εξαιρετικό, εντάξει, είναι τέλειο. Είναι τέλειο όλο αυτό. Έχω μεγάλη δυσκολία στο να κάνω ranking αυτή τη στιγμή. Τεράστια όμως. Παρόλο που δεν ήταν κάτι το full πρωτότυπο, ρε παιδάκι μου, αλλά δεν έχει σημασία. Σε πήγε σε ένα ταξίδι τόσο overwhelming, ήταν τόσο... Ένιωσα σαν να κλαμπάρω. Ωραία. Να σχολιάσουμε κάτι άλλο μέχρι να συνέλθουμε. Να σχολιάσουμε το βίντεο, λοιπόν. Το βίντεο ήταν αρκετά έντονο, θα πω. Δεν ήταν distracting. Δεν ήταν καθόλου distracting και χαίρομαι γι' αυτό. Κάτι λέει αυτό για το μυαλό μου πια. Είμαι περήφανος για τον εαυτό μου. Παναγία. Εντάξει, είχε ένα ενδιαφέρον το βίντεο. Θα μπορούσε και να μην είναι έτσι το βίντεο, ρε παιδάκι μου. Δηλαδή, θα μπορούσε να κάνει κάτι άλλο από το να χορεύει με μη γυμνούς άντρες και να κολλάνε ο ένας πάνω στον άλλο. Εντάξει, αλλά ως εκεί, εντάξει, δεν θεωρώ ότι κολλάει με το τραγούδι. Δηλαδή, θα μπορούσε να έχει κάτι πολύ διαφορετικό, να παρτάρει μόνη της, να παρτάρει μέσα σε κλαμπ με κόσμο, με ρούχα. Το τραγούδι είναι επικό, το τραγούδι έχει όλα όσα θα μπορούσαν εμένα να με κάνουν να ξεσηκωθώ. Από την αρχή ως το τέλος, μόνο η γέφυρα λίγο μου το χάλασε για να είμαι ειλικρινής, από την αρχή ως το τέλος είναι τα μέρη τόσο καλά δεμένα μεταξύ τους, δηλαδή από κουπλέ με πρι-κόρους που το χτίζουν τέλεια και έχει ένα κάτσινες πολύ σωστό, πολύ τίμιο και πολύ, πώς να το πω, έχουν βρει δηλαδή μια μελωδία πολύ σωστή για το συγκεκριμένο τραγούδι, δεν είναι των άκρων δηλαδή. Είναι μια πολύ σωστή επιλογή για να κρατήσει όποιον τα ακούει, ξέρω εγώ, αν βγάζει αυτό το νόημα.
Είναι όσο, αυτό εννοώ. Πραγματικά αυτή η συνταγή λειτουργεί, δηλαδή λειτουργήσε σε μένα για να μ' αρέσει και να το τραγουδάω αυτή τη στιγμή μέσα μου, να το τραγουδάω όσο περνάνε οι μέρες, να το τραγουδάω μέχρι να έρθει η ώρα να το ακούσω, δηλαδή περίμενε, σε ποιο ημιτελικό είναι, προσέξτε πάρα πολύ καλά τι θα... Έτσι και είναι στο δεύτερο, στο δεύτερο είναι. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Η Ολλανδία, στο δεύτερο είναι και η Ολλανδία. Ρε, συγγνώμη, θα... Εντάξει, δεν θα μιλήσω άλλο, εντάξει, οκ. Ο δεύτερος ημιτελικός είναι ο πιο δυνατός που έχω δει εδώ και πάρα πολύ... Εντάξει, δεν θυμάμαι πέρσι και πρόπερσι πώς ήταν, αλλά αυτός ο δεύτερος ημιτελικός είναι πάρα πολύ δυνατός, σε σημείο σοκ. Αλλά ας μιλήσουμε για το τραγούδι λίγο ακόμα. Τι να πω, ήταν το απόλυτο banger, ρε παιδί μου. Ήτανε το απόλυτο. Ήτανε ό,τι πιο bop, το καλύτερο bop της φετινής χρονιάς. Ελπίζω live να βγει έτσι, γιατί είναι κρίμα να πάει χαμένο ένα τόσο well produced και καλοφτιαγμένο τραγούδι και πολύ σκέψη υπάρχει, δηλαδή υπάρχει πολλή δουλειά πίσω από αυτό, είναι πάρα πολύ συγκεκριμένα τα στοιχεία του κάθε μέρους του τραγουδιού που είναι κρίμα να πάει χαμένο, να χαθεί δηλαδή στο staging ένα τόσο καλό τραγούδι, τόσο καλοχτισμένο, με τόσο ωραία bills κτλ. Ναι. Και κάπου εδώ θα αφήσω τα κόκαλα. Από κουπλέ που ήταν από την αρχή πιασάρικο, σε κέρδιζε from the very beginning, σε κέρδιζε και φαινότανε κιόλας ότι θα μ' αρέσει, φαίνεται δηλαδή από την αρχή το που κατευθύνεται και που θέλει να σε πάει να σε ταξιδέψει. Από εκεί και πέρα το χτίσιμο που γινόταν, το σταδιακό, μετά στο ρεφρέν που έβαζε έδινε πόνο με τα beat και τα λοιπά, και μετά στη γέφυρα που λίγο μου το χάλασε, έκανε πάρα πολλά πράγματα, αρκετά ανεβοκατεβάσματα, η αλήθεια είναι, δεν είμαι σίγουρος αν... Εντάξει, δεν θα το χαλάσουμε εκεί η Αυστρία, δεν θα το χαλάσουμε εκεί. 100% θα περάσει αυτό, 100% όμως, και θα έχει full την προσοχή του κοινού. Είναι στο πρώτο μισό του ημιτελικού, κακό αυτό, αλλά εντάξει. Θα ήθελα να έχει λίγο την προσοχή, θα ήταν ωραίο για κλείσιμο αυτό. Να μείνει στο κοινό, να το ψηφίσει το κοινό, να γίνει χαμός. Έχω να πω κάτι άλλο. Πάρα πολλά έχω να πω, θα μπορούσα να μιλάω πάρα πολύ, αλλά θα έλεγα τα ίδια. Οπότε δεν έχει νόημα να συνεχίσω. Μπράβο λοιπόν Αυστρία, καλή επιτυχία. Άρχισα να πεινάω, έχω αναστατωθεί με αυτά τα τραγούδια. Δεν θα ακούσω άλλο για σήμερα, γιατί ένα το έχω το μυαλό, μία την έχω την καρδούλα, δεν μπορώ. Αυτά λοιπόν από μένα, ευχαριστώ πάρα πολύ που μείνατε μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο, σε αυτό το rant που συνέχιζα και δεν ήξερα τι να πω. Κάντε ένα σχόλιο από κάτω να μου πείτε τι γνώμη σας για το τραγούδι, αν είμαι ο μόνος που τρελαίνεται. Ένα like, ένα dislike, μια εγγραφή στο κανάλι και να μην χάνετε και τα επόμενα. Μην χάσετε αυτές τις επικές αντιδράσεις που ο Νάπος δεν ξέρει τι να πει. Και αυτά. Σας εύχομαι καλή συνέχεια. Και επίσημα αυτή η χρονιά είναι αγαπημένη. I rest my case. That's it. I'm done.